Γιάννη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Από πού είσαι, πού μεγάλωσες? Είμαι από το Αλιβέρι Ευβοίας. Εκεί μεγάλωσα. Και μέχρι τα 5 χρονών στο Δίστο, ένα χωριό έξω από το Αλιβέρι. Μετά τα 5 μου στο Αλιβέρι. Μέχρι τα 15. Πώς ήταν εκεί τα χρόνια στο παιδικά στο Αλιβέρι? Εντάξει, κοίταξε. Ο Θεός με ευλόγησε έτσι, να μεγαλώσει μια οικογένεια με πολύ καλές αρχές, με αξίες, με πολύ αγάπη, πολύ δεμένη οικογένεια, ακόμα και σήμερα. Ξέρεις, ο κάθε γονιός μεγαλώνει το παιδί του με τον τρόπο που πιστεύει ότι είναι σωστός. Ξέρεις, δεν φταίει ποτέ κανένας για το τι γίνεται αργότερα όταν μεγαλώνεις. Δεν σε παίρνει κανένας από το χέρι να κάνεις τίποτα. Εμένα οι γονείς μου μεγαλώσανε με το να έχω τα πάντα. Στην κυριολεξία τα πάντα. Μπορώ να σου πω ότι μπορεί να ζήταγα ένα πράγμα να έπαιρνα 10. Να ζήταγα 10 να έπαιρνα 100. Αυτό πιστεύω ότι είναι το σωστό. Και δεν μπορώ να το κατηγορήσω, ούτε μπαίνω στη διαδικασία να πω, ξέρεις τι, έφταιγε αυτό ή έφταιγε το άλλο. Αυτό που μπορώ να πω σήμερα με τα βεβαιότητας, ότι υπεύθυνοι είμαστε για το τι γίνεται ο ίδιος μας ο εαυτός, κανένας άλλος. Με το ποδόσφαιρο πότε ξεκίνησες η αγάπη σου για το ποδόσφαιρο? Εντάξει, από μικρό παιδί. Παρόλο που δεν ήμασταν έτσι μια πολύ ποδοσφαιρική οικογένεια, ο πατέρας μου δεν έχει παίξει ποτέ ποδόσφαιρο, ας πούμε. Είχα τρέλα από 5 χρονών. Πήγα σε ακαδημία, δηλαδή ήμουνα 5-6 χρονών με μια μπάλα στα πόδια. Από μικρό παιδί. Πού ξεκίνησες, ποια ήταν η πρώτη σου ομάδα? Η ακαδημία στα Κρυεζά, με του Βαγγέλη του Ντόβολη, ποδοσφαιρικός μου πατέρας, ακόμα και σήμερα δηλαδή. Είναι σαν δεύτερος πατέρας. Εκεί ξεκίνησαμε όλοι. Νομίζω ότι όλα τα παιδιά στην περιοχή εκεί στο Αλιβέρι και ό,τι παιδί έχει ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο στην Νότια Εύβοια, έχει βγει από το Βαγγέλη. Είναι ξεκάθαρο, όλοι το ξέρουμε, ακόμα και σήμερα. Είναι από τις καλύτερες ακαδημίες, αν όχι καλύτερη ακαδημία στην Εύβοια, ας πούμε, σε όλη την Εύβοια. Πάρα πολλά παιδιά έχουν βγει από εκεί. Έτσι κι εγώ, μέχρι τα 13-14 ήμουνα στην ακαδημία. Εσύ ξεχώρισες, δεν ξέρω, με άλλα παιδιά προφανώς μάλλον, και προχώρησες, πήγες στον Πανιόνιο, ήταν η πρώτη μεταγραφή. Ναι, μετά την ακαδημία είχα πάει έτσι, σε μια ομάδα αλφατοπικό στα Κρυεζά, σε διπλανό χωριό. Εκεί έπαιξα, ας πούμε, πρώτη φορά σε ανδρικό επίπεδο αλφατοπικό. Έκατσα εκεί 2 χρόνια, που τότε για την ηλικία μου, ας πούμε, δεν παίζανε εύκολα τόσο μικρά παιδιά, 14 χρόνια, ας πούμε, σε αλφατοπικό 15. Η αλήθεια είναι ότι ξεχώριζα από μικρό παιδί. Έπαιξα, μετά πήγα στην ομάδα μου, στον Ταμιναϊκό, στο Αλιβέρι. Εκεί ήταν, ας πούμε, και από μικρό παιδί, ας πούμε, το όνειρό μου ήταν να παίξω στον Ταμιναϊκό. Ας πούμε, πήγαινα, έβλεπα τους μεγαλύτερους. Σκεφτόμουν πότε θα έρθει και η στιγμή να παίξω κι εγώ, ας πούμε, στην ομάδα του χωριού μου. Και έγινε πραγματικότητα αυτό, έτσι, το 2006. Πήγα εκεί. Εκεί εξελίχθηκα κι άλλο. Προπονητής ήταν ο Βαγγέλης ο Ντόβολης μου και προπονητής και στην ομάδα και στην Ακαδημία. Ήταν προπονητής εκεί. Τότε είχαμε πάρει και το κύπελο μετά από πολλά χρόνια, ας πούμε, στην Εύβοια. Μετά από πολλά χρόνια ήταν έτσι ιστορική, ας πούμε, αυτή η χρονιά. Είχα βάλει και τον γκολ στο τελικό. Είχαμε πάει μετά σε κύπελο ερασιτεχνών σε όλη την Ελλάδα. Είχαμε περάσει ομάδες γαμά εθνικής. Δηλαδή, κάναμε ένα ταξίδι, ας πούμε, εκείνη τη χρονιά έτσι φοβερό. Και εκεί με είδαν κιόλας. Δηλαδή, μέσω και από τις μεικτές Εύβοιας, με είδαν αρκετές ομάδες. Εγώ ένας άνθρωπος, βέβαια, που με είδε και παρόλα αυτά έτσι, με πίστεψε πιο πολύ από όλους, ήταν ο Μίλτος ο Καρατζάς. Τότε στον Πανιόνιο, είναι από Εύβοια. Ήταν σκάουτερ στον Πανιόνιο. Παρόλο που έφτασα πολύ κοντά και στον Εργοτέλη και στον Ηρακλή, είχα πάει και Θεσσαλονίκη και Κρήτη. Εν τέλει, ίσως και οι γονείς μου, ξέρεις, επειδή ήταν και Αθήνα, ήταν λίγο πιο κοντά σε εισαγωγικά. Βέβαια, ήταν και ότι ήταν ο Πανιόνιος, έτσι. Ο ιστορικός, εντάξει, έχει βγάλει και βγάζει ακόμα και σήμερα παίχτες, έχει τροφοδοτήσει όλες τις μεγάλες ομάδες. Οπότε, σε εισαγωγικά, εντάξει, ήταν και επιθυμία δικιά μου, γιατί τότε ήταν πρόεδρος και ο Κωνσταντίνος Τσακίρης. Ο Πανιόνιος είχε τα πάντα βασικά. Εκείνη τη χρονική περίοδο προσέφερε σπίτια για παιδιά από επαρχία. Είχε φτιάξει τότε το προπονητικό κέντρο, το Απίλιον, το οποίο σήμερα το χρησιμοποιεί, το έχει αγοράσει ο Παναθηναϊκός. Δηλαδή,
είχε πράγματα ο Πανιόνιος που δεν είχε καμία επαρχιακή ομάδα ακόμα. Και τότε νομίζω και πολλές μεγάλες ομάδες δηλαδή δεν είχαν κάνει προπονητικό κέντρο και είχε ο Πανιόνιος. Σε ποια ηλικία λοιπόν πήγες στον Πανιόνιο? Πήγα στα 16, 15 μισό. Πήγα, έφυγα από το σπίτι μου μόνος μου. Σε εισαγωγικά μόνος μου. Μας είχαν πολυκατοικία. Ήμασταν 9 παιδιά, μια θεώρηση πολυκατοικία. Παιδιά από επαρχία, μέναμε ανά 3. Εντάξει, τώρα αν με ρωτάς, σήμερα ας πούμε αυτό με έχει βοηθήσει. Δηλαδή, έχω φύγει από το σπίτι μόνος μου τα 15. Δηλαδή, σε εισαγωγικά πέταξε με όπου θέλεις, θα επιβιώσω, δηλαδή δεν με πειράζει. Αλλά ξέρεις, τότε ήταν λίγο διαφορετικό, πρέπει να σου πω. Δηλαδή, είχα εγώ την τάση αυτή, πρέπει να σου πω. Δηλαδή, ήμουν ένα παιδί ο οποίος δεν ήμουν ήσυχος, οπότε ήμουν ένα παιδί το οποίο ήθελε κάτι παραπάνω πάντα. Ξέρεις, στα 15 τώρα, τότε μέναμε στο Κροπή. Δεν ήταν εύκολο, πώς να σου πω. Ναι, ερχόντουσαν οι γονείς μου κάθε Σαββατοκύριακο. Πηγαίναμε κι εμείς τότε, όποια ομάδα έπαιζε, η πρώτη ομάδα, είχαμε και το δικό μας πρωτάθλημα εμείς με τις δεύτερες ομάδες. Οπότε πήγαιναμε και ταξίδια. Αλλά ήμουν μόνος μου, όπως και να έχει. Δηλαδή. Με το σχολείο τι έκανες, γιατί ακόμα ήσουν στο σχολείο ήταν. Κοίταξε, το σχολείο δεν το τελείωσα ποτέ. Το τελείωσα. Τότε έκανα προπονήσεις και με την πρώτη ομάδα. Δηλαδή, ξεχώρισα την πρώτη στιγμή, δηλαδή ανέβαινα με την πρώτη ομάδα. Δεν μ' άρεσε για το σχολείο, έτσι, από ένα σημείο και μετά δεν μ' άρεσε καθόλου. Δεν στο κρύβω. Το αν το έχω μετανιώσει για το σχολείο, η αλήθεια είναι ότι και ναι και όχι. Γιατί είναι σημαντικό πράγμα η εκπαίδευση. Αλλά οκ, δεν το μετανιώνω τόσο πολύ. Δεν είναι όλοι για να γινόμαστε επιστήμονες. Εσύ Σίγουρα. ήθελες να ακολουθήσεις την ποδοσφαιρική σου καριέρα και θυσίασες αυτό. Το θυσίασα. Η αλήθεια είναι αυτή. Με βοήθησε και η ομάδα τότε, γιατί είχα πάρα πολλές απουσίες. Πρέπει να σου πω. Δηλαδή, νομίζω ότι την τελευταία χρονιά, επειδή κάναμε μόνο πρωί, νομίζω πήγα κάποια στιγμή μετά από 3-4 μήνες σχολείο. Δηλαδή, σαν καινούριος, δηλαδή, ποιος είσαι εσύ, ας πούμε. Αλλά εντάξει, ήταν η προτεραιότητά μου. Θέλει πολλές θυσίες στο ποδόσφαιρο, αλλά ξέρεις, τότε τις έκανα, αλλά με τον τρόπο το δικό μου. Δεν είχα και κάποιον δίπλα μου, ο οποίος, ξέρεις, να μου έλεγε ο δρόμος αυτός που παίρνεις, παιδί μου, είναι λίγο λάθος. Πρέπει να το κάνεις λίγο διαφορετικά. Ξέρεις, δεν υπήρχε και η ενημέρωση, δεν υπήρχαν τότε, ας πούμε, και τόσο όπως σήμερα οι agents να σε συμβουλεύσουν. Δεν υπήρχαν οι personal trainers, που σήμερα είναι σε εισαγωγικά μόδα. Δεν υπήρχαν τα GPS, να τα βάλεις εδώ πέρα, να σε μετρήσει, να σου πει κλέβεις, πρέπει να κάνεις αυτό για να γίνεις εκεί, να φτάσεις εκεί. Δεν υπήρχε τίποτα. Τότε δεν υπήρχε πραγματικά τίποτα. Δεν υπήρχε καμία ενημέρωση σε πολλά πράγματα που υπάρχει σήμερα το 2025. Τότε ήταν 2009. Άλλες εποχές. Η πρώτη σου επαφή με τον τζόγο πότε ήταν? Νομίζω στα 11. Εκεί, 11-12. Κάπου εκεί, μπιλιάρδο. Το έχω ξαναπεί έτσι, με φίλους, πώς ξεκίνησες, ας πούμε, τον τζόγο. Εκεί το ξεκίνησα τον τζόγο. Στοίχημα μπιλιάρδο. Ξέρεις, αλλά ξέρεις, σήμερα που το σκέφτομαι, να παίζεις στοίχημα μπιλιάρδο με τους κολλητούς σου στα 12 σου, να παίζαμε 200 ευρώ στοίχημα. Πόσο φυσιολογικό μπορεί να είναι, ρε παιδί μου. Αυτό είναι το θέμα. Είναι εκεί που ξεφεύγει. Αν παίζατε για μια πορτοκαλάδα, θα ήταν πιο καλά. Έτσι δεν είναι? Και μεταξύ κολλητών. Δηλαδή, φτάναμε σε σημείο να παίζαμε τετράδες, ένα-δύο, ξέρεις, μεταξύ μας, στοιχήματα. Σοβαρά στοιχήματα. Τότε άλλες εποχές, έτσι. Τότε είχαν επί της ουσίας όλοι λεφτά. Αλλά δεν είναι φυσιολογικό για ένα παιδί, ας πούμε, 12 χρονών να έχει τόσα λεφτά στην τσέπη του. Να πάει πού, να κάνει τι. Με τι έξοδα, ας πούμε. Ούτε καφέ δεν πίναμε τότε, πώς να σου πω. Δηλαδή, αν πίναμε ένα φραπέ, δεν θυμάμαι κιόλας. Δηλαδή, δεν τα είχαμε ανακαλύψει αυτά. Παρ' όλα αυτά, έτσι ξεκίνησε. Δηλαδή, δεν θέλω να χάνω. Γενικά. Και αυτό ήταν, ξέρεις, ότι μετά αργότερα μπήκε και λίγο στοίχημα. Αφού παίζω ποδόσφαιρο, παρακολουθώ, ξέρω τις ομάδες. Το στοιχείο μου. Προπώ. Έτσι ξεκίνησε σιγά-σιγά. Δηλαδή, μπιλιάρδο, λίγο στοίχημα μετά. Έβλεπα όλα τα παιχνίδια ούτως ή άλλως. Δηλαδή, και σχολείο να είχα. Τρίτη, Τετάρτη είχε Champions League, θα δω Σαββατοκύριακο είχε αγώνες. Θα δω σπίτι μόνιμα είχε αθλητικά, έτσι. Αν δεν ήταν ποδόσφαιρο, ήταν μπάσκετ. Αν δεν ήταν μπάσκετ, θα ήταν τένις. Δηλαδή, αυτά τα τρία θα ήταν στην τηλεόραση ό,τι και να γίνει.
Κάπως έτσι ξεκίνησε. Και αυτό πώς εξελίχθηκε μετά και έφτασε στο σημείο το δύσκολο? Κοίταξε, σιγά σιγά ξεκινάς. Εκεί που την πατάς είναι όταν ξεκινάς να χάνεις. Θα πάω να ρεφάρω. Ξέρεις, το θα ρεφάρω ήταν ένα μοτίβο. Δηλαδή, το θα ρεφάρω ήταν όλη μου ζωή. Η καθημερινότητά μου ήταν ότι να κερδίσω τα χαμένα. Έχασα, πάω να... Τώρα θα το βρω τον τρόπο, τον ξέρω τον τρόπο, θα τα καταφέρω. Παραφροσύνη. Χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο και περιμένεις διαφορετικό αποτέλεσμα. Δεν γίνεται, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Εγώ έχανα ξανά, έχανα ξανά, έχανα ξανά. Υπήρχαν φορές που κέρδισες και πήρες από αυτό... Προς Θεού, έτσι. Προφανώς και κέρδιζα. Αλλά δεν ήταν λεφτά αυτά. Ήταν πυρομαχικά. Δεν ήταν λεφτά τα οποία έλεγα, όχι, κέρδισα τώρα, κάτσε να πάω να πάρω ένα παντελόνι. Κάτσε να πάω να πάρω ένα ζευγάρι παπούτσια που δεν έχω. Κάτσε να πάω διακοπές που δεν έχω πάει καθόλου. Όχι. Ήταν λεφτά τα οποία ήταν χαράς δευτερολέπτου. Ήταν πυρομαχικά απλά, ξεκάθαρα. Για όπως λέμε και στις συνεδρίες που κάνω στους ανώμους ζωαδόρους, ήταν πυρομαχικά για την επόμενη μάχη μιζέρια. Δεν το ευχαριστήθηκα ποτέ, αν με ρωτάς σήμερα, μετά από τόσα χρόνια έτσι στην ανάρρωση, δεν το ευχαριστήθηκα ποτέ επί της ουσίας. Ήμουνα μόνιμα σε ένα φαύλο κύκλο, ο οποίος δεν τελείωνε, ρε παιδί μου. Ένας λαβύρινθος ατελείωτος. Χωρίς καμία έξοδο. Κέρδιζα, έπαιζα κατευθείαν. Έπαιρνα να τζογάρω. Έπρεπε να πάρω τη δόση μου. Δεν γίνεται Άγιος. Σε καθημερινή βάση, τι ηλικία, γιατί μου είπες στα 12 ήταν το μπιλιάρδο που ξεκίνησες, μετά σε τι ηλικία ήταν σε καθημερινή βάση που ξεκίνησες πραγματικά να τζογάρεις και να χάνεις αρκετά ποσά? Μετά μόλις πήγα στην Αθήνα. Μόλις πήγα εκεί στα 15 στον Πανιόνιο, εκεί ξεκίνησα να παίζω στα προποτζίδικα. Τώρα σιγά σιγά ξέφευγε. Δηλαδή, τι έγινε, εγώ επειδή ήμουν ένα παιδί το οποίο είμαι κοινωνικός, μου αρέσει, έχω επικοινωνία με τον κόσμο, δηλαδή δεν έχω πειράξει κανέναν. Δηλαδή, πώς να σου πω, δηλαδή, okay, έχω πειράξει προφανώς. Προφανώς και έχω πειράξει. Δηλαδή, αυτούς τους ανθρώπους που τους έπαιρνα δανεικά, που με ψάγανε, προφανώς και τους έχω πειράξει. Έτσι. Εννοείται αυτό. Αλλά δεν είναι κάποιος ο οποίος είχε κάνει κάτι κακό με δόλο. Οπότε ήμουν αγαπητός, παιδί μου. Δηλαδή, πήγαινα στο προπό, έπιασα με τον προποτζή κουβέντα, γίναμε φίλοι. Μετά πήγαινα, ας πούμε, στις αίρες, παίζαμε εκτός έδρας. Τον έπαιρνα ένα τηλέφωνο, παίξε μου αυτό. Τη γυρίζω την Δευτέρα, θα σε πληρώσω. Οκ. Ξέρεις, αυτό το έκανα. Μπορεί να τον πλήρωνα την πρώτη, τη δεύτερη, από ένα σημείο και μετά. Αυτό το πράγμα όμως δεν μπορούσα να το ελέγξω. Δηλαδή, ξέφευγαν τα ποσά και προφανώς δεν μπορούσα να τα πληρώσω. Οπότε ξεκίνησα να χρωστάω. Εκεί ήταν, ας πούμε, και το πρώτο. Τότε στο Πανιόνιο ήταν το πρώτο. Έτσι, 38, χρωστούσα, ας πούμε, στον προποτζή εκεί, νομίζω τον κύριο Χρήστο, δεν θυμάμαι κιόλας, ο οποίος ένας άνθρωπος πραγματικά, ναι, με άφηνε να παίζω, αλλά εξής είχαμε αποκτήσει και μια σχέση, εξαφανίστηκα μετά. Του χρωστούσα, με έψαχνα. Και μια μέρα, εγώ όποτε χτυπούσα το τηλέφωνο, δεν το σήκωνα εγώ. Οπότε κάναμε μια μέρα προπόνηση. Ήμουν και στην πρώτη ομάδα, ας πούμε, τότε. Δηλαδή, με Ρεκόμπα, Στογιανόφ, Μανιάτη, Τζαβέλα. Παίχτες πραγματικά, δηλαδή, φοβερούς παίχτες. Για τότε, για μένα, παίχτες που τους έβλεπα και τους θαύμαζα. Και έκανα προπόνηση μαζί τους και όπως κάνω προπόνηση, επειδή το απείλον έτσι είναι λίγο και ανοιχτό, οπότε όποια αμάξι ερχόντουσαν, τα βλέπεις. Και όπως κάνω προπόνηση, βλέπω το αμάξι του. Ήρθε να με ψάξει, γιατί ήξερε που είμαι. Μου κόπηκαν τα πόδια. Τι να σου πω, έχασα τη γέα από τα πόδια μου. Λέω, τι έγινε τώρα. Συνέχισα την προπόνηση, αλλά το μυαλό μου ήταν εκεί. Τον έβλεπα, προχωρούσε με τα αμάξι και πήγε μέσα, βρήκε τους ανθρώπους, λέει, τον ψάχνω, μου χρωστάει. Ήταν το πρώτο, ας πούμε, έτσι, στραπάτσιο, ας πούμε, που έφαγα. Όχι ότι με πτώησε. Αλλά ξέρεις, εκείνη τη στιγμή ήταν ισχυρό σοκ. Πολύ ισχυρό σοκ. Το δεύτερο ήταν μετά, ήμουν στην Εθνική Νέων, Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Ξέρεις, ο Τζόκος με έκανε να έχω και... Μου άλλαζε τη συμπεριφορά μου, αλλίως το χαρακτήρα μου.
Δεν μπορεί κάποιος ο οποίος παίζει να έχει χάσει και να είναι καλά. Κάτι θα του φταίει. Και αν δεν ξέρεις κιόλας ότι αυτό το πράγμα είναι αρρώστια, δεν είναι ούτε πάθος, ούτε χόμπι, ούτε διασκέδαση ο τζόγος. Όπως και κανένας εθισμός. Ό,τι σε ελέγχει και σε κυριεύει, είναι εθισμός, είναι πρόβλημα. Βέβαια, δεν το ήξερα. Πώς να σου πω, δηλαδή, εγώ έλεγα, τι τους νοιάζει. Τα λεφτά τα δικά μου είναι. Και δικά μου ήταν και των γονιών μου ήταν και των γύρω μου ήταν. Δηλαδή, δεν ήταν ακριβώς έτσι. Εγώ το είχα φτιάξει όμως έτσι στο μυαλό μου κατά το δοκούν. Με βόλευε έτσι. Είχα φτιάξει ένα ψεύτικο κόσμο, μια φούσκα όπου ήμουν εκεί, ρε παιδί μου. Δηλαδή, είχα πάει στη Σερβία, δεν με έβαζε ο προπονητής να παίξω. Νεύρα. Μα εγώ είμαι ο καλύτερος. Μα εγώ δεν τους βλέπω, ρε παιδί μου. Είχα και κακή νοοτροπία, πώς να σου πω. Δηλαδή, ο τζόγος με έβγαζε έξω τα νερά μου. Ήθελα, δεν ήθελα, δεν μπορούσε να είμαι καλά. Ήθελες να ξεσπάσεις κάπου. Δηλαδή, ναι, με έβαλε ας πούμε, αλλαγή στο πρώτο παιχνίδι. Μπαίνω μέσα στο πρώτο λεπτό, βάζω γκολ. Για μένα εκεί λέω, τους διέλυσα τώρα. Δηλαδή, τώρα δεν μπορεί να μου πει κανένα τίποτα. Έλεγα μέσα μου τώρα εγώ. Στο δεύτερο παιχνίδι πάλι στον πάγκο. Τον έβριζα τον προπονητή από μέσα μου, θα του δείξω εγώ, ας πούμε. Δηλαδή, μπήκα μέσα, περπατούσα. Δηλαδή, σε παιχνίδι της Εθνικής Ελλάδος νέων, σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, εγώ μπήκα μέσα και έλεγα: τώρα θα περπατήσω για να τιμωρήσω τον προπονητή. Πώς να σου πω, δηλαδή, πράγματα τα οποία δεν ήταν φυσιολογικά. Δεν έκανα τίποτα φυσιολογικό στη ζωή μου. Ήμουνα σκλάβος του τζόγου σε όλα τα πράγματα. Δεν είναι όλα τζόγος, έτσι, να μην το παρεξηγήσω κιόλας, αλλά συμπεριφορικά ο τζόγος με έχει αλλοιώσει πάρα πολύ. Δηλαδή, εκεί μετά με φωνάξαν να κάνω απολογία στην ομάδα. Δεν με ξανακάλεσε εθνική. Και καλά έκανε. Απολογία για ποιο πράγμα? Για τη συμπεριφορά μου. Μπήκα μέσα, περπατούσα. Πράγματα τα οποία δεν είναι φυσιολογικά. Ξέρεις, μετά από πολλά χρόνια τον προπονητή τον πήρα τηλέφωνο, νομίζω πέρσι. Το Γουχού, το Γεωργιάδη. Τον πήρα τηλέφωνο μετά από πολλά χρόνια. Δεν είχαμε ξαναμιλήσει ποτέ. Και τον πήρα τηλέφωνο. Ξέρεις, του λέω: σου ζητάω συγγνώμη για τότε. Μου λέει: δεν θυμάμαι, μου λέει, αλλά του λέω: θυμάμαι εγώ, ας πούμε. Δηλαδή. Μου λέει: δεν το. Ξέρεις, είναι και αυτό που σου λέω. Δεν υπήρχε τότε ενημέρωση. Δεν υπήρχε τότε αυτό το πράγμα, ξέρεις, ακόμα και αυτές τις μικρές διαφημίσεις που βάζουν από κάτω σχηματικές, το ΚΕΘΑ ή οτιδήποτε είναι αυτό, ας πούμε, με πολύ μικρά γράμματα, ρε παιδί μου, ότι είναι εθισμός. Εκτός από το προβατζίδικο, έπαιζες και αλλού? Μετά το Πανιόνιο, ενώ έχω κάνει συμβόλαιο πενταετές, φεύγει ο Τσακίρης και πάω Πανθρακικό. Μου είπαν να πάω δανεικός, λέω δανεικός, εγώ δεν πάω. Λύνω το συμβόλαιο, πάω στο Πανθρακικό. Εκεί ήταν το δεύτερο στάδιο, ρε παιδί μου, ξέρεις. Εκεί έμαθα τον τηλεφωνικό τζόγο, τον αέρα. Ξεκίνησα τώρα εκεί να παίζω αέρα. Δηλαδή, έπαιρνα τηλέφωνο στην κυριολεξία. Δηλαδή, δεν έπαιρνα τηλέφωνο όπως το προποτζίδικο, παίξε μου 100 ευρώ. Εκεί τώρα έπαιρνα τηλέφωνο και πήγα στο επόμενο στάδιο, σε εισαγωγικά σε book. Παίξε μου 1000, παίξε μου αυτό, παίξε μου εκείνο. Στην Κομοτηνή 2,5 χρόνια είχα ξεφύγει στην κυριολεξία. Δηλαδή, ποσά τα οποία δεν είναι καλά φυσιολογικά σίγουρα. Απλά ξέρεις, δεν θέλω να εστιάζω και σε αριθμούς. Γιατί δεν παίζει ρόλο. Δεν παίζει ρόλο ο αριθμός. Παίζεις παραπάνω από αυτά που έχεις σίγουρα, αυτό είναι δεδομένο. Το ότι παίζεις τα όσα έχεις και αυτό είναι δεδομένο. Τα χρήματα τα βλέπεις σαν ένα μέσο για να μπορέσεις να γεμίσεις τον εθισμό σου. Δεν έχει νόημα αν είναι 1 ή 100. Ναι, εντάξει, εγώ δεν έπαιζα για να κερδίσω. Στην αρχή μπορεί. Από ένα σημείο και μετά, όχι από ένα σημείο, πολύ νωρίς κιόλας. Δηλαδή, εγώ έπαιζα για να παίζω και ζούσα για να παίζω. Τι έπαιζες σε αγώνες, ποδοσφαιρικούς αγώνες? Αγώνες ποδοσφαίρου. Δεν έπαιζες με καζίνο κτλ. Δεν μ' άρεσε πρώτο καζίνο. Το πιστεύεις ότι τους κοροϊδεύα? Έλεγα από μέσα μου, αυτοί έχουν πρόβλημα, αυτοί είναι άρρωστοι, έλεγα. Δηλαδή, εγώ στο καζίνο, αν έχω πάει 5 φορές στη ζωή μου, είναι ζήτημα. Και αυτές τις 5 είχα πάει να παίξω πόκερ. Δηλαδή, έβλεπα τους άλλους παίζουν ρουλέτα, καλά λέω. Πόσο άρρωστοι να παίζουν ρουλέτα, αφού δεν γίνει να κερδίσει τη ρουλέτα. Δεν γίνεται να κερδίσει τον blackjack, δεν γίνεται να κερδίσει τα φρουτάκια, αφού είναι υπολογιστή. Αν τα καζίνα ήταν ρυθμισμένα για να χάνουν, θα είχαν κλείσει. Εγώ αυτού του κοροϊδεύα, ας πούμε, και έλεγα: ξέρετε, εγώ παίζω στοίχημα ποδοσφαίρου, αγώνες. Αυτό δεν είναι, ρε παιδί μου, το ξέρω αυτό. Εγώ αυτό έκανα, έπαιζα live. Πώς ένιωθες όταν πριν και μετά το παιχνίδι, δηλαδή όταν πήγαινες να τζογάρεις και μετά, που κέρδιζες ή έχανες? Εντάξει, η στιγμή, ας πούμε, ξέρεις, που περιμένω πάμε το κινητό να χτυπήσει το κινητό, να γράψει γκολ στο live, ας πούμε, αυτό το διχτάκι ή το καμπανάκι στις εφαρμογές αυτές τις στοιχηματικές,
Ήταν αυτό που μου έδινε, δηλαδή αυτή την αδρεναλίνη, αυτό το. Ήταν, τι να σου πω τώρα, δεν περιγράφεται. Δεν περιγράφεται. Το σκέφτομαι σήμερα και δεν. Δόξα τω Θεώ, δεν μου το δίνει αυτό το πράγμα. Έχω βρει άλλους τρόπους να βρίσκω αυτή την αδρεναλίνη και δημιουργικά, όχι άρρωστα, όπως έκανα τότε, αλλά αυτό το πράγμα όταν κέρδιζα, θεωρούσα ότι μπορώ να κατακτήσω τον κόσμο, ρε παιδί μου. Όταν έχανα, ήθελα να μην βγει ο ήλιος. Γιατί αν έβγαινε ο ήλιος, θα έπρεπε να βρω λεφτά, θα έπρεπε να κλέψω την οικογένειά μου, να δανειστώ, θα έπρεπε να βρω 2.000 δικαιολογίες, θα έπρεπε να κάνω πράγματα τα οποία, ξέρεις, τα σκέφτομαι σήμερα και με σφίγγει το στομάχι μου, ρε παιδί μου. Το πώς ζούσα τότε γάμο το. Πώς ζούσα, πώς τα κατάφερνα. Βήμα-βήμα γίνεται αυτό και μπαίνεις μες στην τρύπα αυτή. Βήμα-βήμα, ναι. Δηλαδή, αυτό δεν έχει πάτο. Που εγώ τον έπιασα τον πάτα μου, τον προσωπικό μου, γι' αυτό σταμάτησα. Έτσι. Αλλά έχει κι άλλο κάτω. Αυτό το πράγμα δεν έχει ποτέ πάτο. Όσο γυρίζεις πίσω, έχει και πιο κάτω. Ξέρεις, λέμε όχι λέμε εμείς, οι ομάδες των ανωνύμων έχουν ξεκινήσει από την Αμερική, με τους αλκοολικούς, μετά τους ναρκωμανείς και τους τζογαδόρους. Αυτό το πράγμα ο μόνος πάτος που έχει είναι ο θάνατος. Είναι ανίατη, προοδευτική και θανατηφόρα, λέει ο εθισμός. Ο πραγματικός πάτος μετά είναι ο θάνατος. Δηλαδή, έφτασα σε σημείο μετά πήγα στην Κέρκυρα, ας πούμε. Εκεί και ξέφυγα. Εκεί παίζανε όλοι, ήταν η χαρά μου. Ξέρεις, εγώ έκανα παρέα με αυτούς που παίζανε. Και προσελκούσα ανθρώπους οι οποίοι παίζανε. Και αυτό το έκανε να φαίνεται φυσιολογικό. Μα φυσικά. Δηλαδή, στη ζωή, το τι είμαστε, προσελκύει και τους ανθρώπους γύρω μας. Εγώ έπαιζα μόνο τζόγο. Εγώ δεν μπορούσα να δω κάτι διαφορετικό. Εγώ έβλεπα τους ανθρώπους. Παίζεις, είσαι πολύ καλός. Δεν παίζεις, δεν έχουμε να πούμε κάτι. Τι να πούμε κάποιον που δεν παίζει. Και αν με κατακρίνεις, δεν θέλω να σε ξαναδώ και ποτέ. Φυσικά, αυτός που μου λέγει άρρωστος, μου λέγει ότι είσαι άρρωστος, ήταν εχθρός μου. Μου λέγεις ότι είσαι άρρωστος και θέλω να βγάλω, να σε καθαρίσω πραγματικά. Ξέρεις, μου το λέγανε και γιατί από ένα σημείο και μετά μου το λέγανε, εννοείται. Ρε παιδί μου, ξέρεις. Στην Κέρκυρα ξέφυγα, εκεί ήταν. Μπλέξαμε εκεί διάφορα πράγματα, έτσι. Και με έδιωξε και η ομάδα μετά, έτσι. Και όχι και εμένα, κι άλλους. Με παιχνίδια, με πολλά πράγματα, τα οποία ήταν, ξέρεις, παράνομα. Ναι, ξέρεις, εκεί έμπλεξα πολύ, μωρά. Παίζανε όλοι, παίζαμε παράνομο στοίχημα μια ζωή, έτσι, γιατί θεωρητικά, έτσι, στον παράνομο τζόγο έχεις καλύτερες αποδόσεις. Τι να σου πω τώρα. Πραγματικά έχει ξεφύγει πολύ κατάσταση. Χρωστούσα πολλά λεφτά. Με κυνηγάγανε. Έπρεπε να τα πληρώσω. Τώρα, αν με ρωτάς πώς τα κατάφερνα πάντα και έβρισκα μια λύση, κάπως τα κατάφερνα. Τώρα δεν τα θυμάμαι και, πώς να σου πω, δηλαδή, αναλυτικά. Με βοηθάει ότι κάθε χρόνο επί της ουσίας άλλαζα ομάδα μετά. Οπότε τα θυμάμαι σε πόλεις. Έπαιζες σε καθημερινή βάση. Όλη μέρα. Ποια καθημερινή βάση. Όλη μέρα. Πόντερς, δηλαδή, Β' Αγγλίας. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα αν δεν είμαι παιγμένος. Αν δεν. Δεν είμαι παιγμένος. Δεν μπορούσα να πάω διακοπές άμα δεν είμαι παιγμένος. Δεν μπορούσα να βγω από το σπίτι άμα δεν έχω παίξω. Δεν μπορούσα να βγω από το σπίτι άμα δεν έχω λεφτά. Πρέπει να είναι γεμάτη τις τσέπες μου εμένα. Να πάω και για ένα καφέ. Έπρεπε να βγάλω έξω, ρε παιδί μου, να έχω κάνει ένα μεγάλο ποσό, ακόμα και για τα 2 ευρώ, ξέρεις, να δείξω ότι έχω λεφτά. Πώς να σου πω. Για τον τζογαδόρο, το χρήμα είναι το ναρκωτικό του. Εμένα τα χρήματα είναι το ναρκωτικό μου. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα χωρίς λεφτά. Αν δεν είχα λεφτά, δεν θα έκανα τίποτα. Δεν μπορούσα να βγω έξω από το σπίτι άμα δεν έχω λεφτά. Και όταν δεν είχα, έπαιζα σαν να έχω. Πάρε, παίξω με αυτό. Ξέρεις, άμα μου ρωτάει ο άλλος, έχεις. Δεν είχα. Αλλά έπρεπε να ταΐσω την αρρώστια μου. Και έλεγες, εντάξει, κάτι θα κάνω μετά και θα τα βρω. Κάτι θα κάνω. Δηλαδή, έχω φτάσει σε ένα σημείο, ας πούμε, ξέρεις, στον παράνομο, ξέρεις, κάθε Τρίτη πληρώνεις και πληρώνεσαι. Δηλαδή, έχω φτάσει σε ένα σημείο, από την Τρίτη, ας πούμε, να ξεκινήσω να έχει φτάσει Παρασκευή και να είναι ο αριθμός, τι να σου πω τώρα, ακραίος. Και
τι θα γίνει τώρα. Το Σουκού ακόμα πιο ακραίος. Και να παίρνω άλλον τηλέφωνο που δεν χρωστάω να βρίσκω, γιατί είχε φτάσει ο αριθμός σε ένα ποσό που δεν θα μου έπαιζε κι άλλος, αφού ήδη ήξερε πολύ καλά ότι δεν θα πληρωθεί. Πράγματα τα οποία πραγματικά ήταν απλά άρρωστα. Το πιο ακραίο πράγμα που έχεις κάνει για να βρεις χρήματα να τροφοδοτήσεις τον εθισμό σου, ποιο ήταν? Εντάξει, τώρα ότι έκλεβα τους γονείς μου ήταν το έκλεβα, το λέω σήμερα. Τότε απλά έπαιρνα λεφτά τα οποία μου ανήκουν και εμένα. Δηλαδή, ο πατέρας μου, επειδή έτσι είχε μια καλή επιχείρηση κτλ., ο άνθρωπος δούλευε όλη μέρα, τα λεφτά τα είχε πραγματικά έτσι χύμα, ας πούμε, στο παντελόνι του. Δεν τα μετρούσε καν ίσως. Πώς να σου πω, πήγαινα, έπαιρνα. Τη μαμά μου την εκβίαζα πάρα πολύ ψυχολογικά, επειδή μου είχε φοβερή αδυναμία. Ήταν το εύκολο θύμα. Η μαμά μου ήταν το εύκολο θύμα. Δεν θα μου χαλούσε χατήρι με κανέναν τρόπο. Τη μαμά μου την άρμεγα. Κανονικά. Και μετά ό,τι μπορούσα δεξιά-αριστερά. Από συμπαίχτες μου, ξέρεις, δώσουμε αυτό, δώσουμε αυτό, θα τα βρούμε, θα τα κάνουμε, θα πληρωθούμε τέλος του μήνα. Κυρίως έκλεβα τους γύρους μου. Έτσι, μετά έτσι, έχω πουλήσει πράγματα δικά μου. Έτσι εννοείται. Ποδοσφαιρικά παπούτσια ή κάτι άλλο. Για να τα πάρω αυτά τα λεφτά τα λίγα για να πάω να παίξω. Το έχω κάνει και αυτό έτσι. Έχω πουλήσει προσωπικά μου αντικείμενα για να παίξω. Κινδύνευσες ποτέ, φοβήθηκες ότι αυτοί οι τύποι που χρώσταγες στο μαύρο τζόγο έτσι θα σε κυνηγήσουν να κρύβεσαι κτλ? Με έχουν κυνηγήσει. Ήμουν με τον κολλητό μου στη Μυτιλήνη και ξέρεις, έχουμε μεγαλώσει με μεγάλα παιδιά μαζί. Ξέρεις, ο Βασίλης ήρθε να με δει, ήταν στο στρατό τότε, ήρθε να με δει, δεν είχε βγει κιόλας από το στρατό. Με πήρε τηλέφωνο, πάμε κάτω σε καφετέρια και κάτω, τέλος πάντων. Έρχεται, τότε εγώ χρωστούσα. Εντάξει, ο Βασίλης τώρα δεν με είχε δει, οπότε ξέρεις. Τώρα σήμερα, ρε παιδί μου, είμαστε που. Όχι, αδέρφια, ρε παιδί μου. Και καθόμαστε να πιούμε τον καφέ, παραγγέλνουμε, με παίρνουν τηλέφωνο, μου λέει εκεί που είσαι, έρχονται, μου λέει 3 τύποι. Δεν προλάβει να κλείσω το τηλέφωνο. Στο μεταξύ δεν κατάλαβα. Φεύγω από το. Επειδή το ήξερα το μέρος ενώ, φεύγω από το πίσω μέρος του μαγαζιού. Του λέω Βασίλη, φεύγω, με κυνηγάνε, του λέω. Φαντάζομαι ότι παράτησα και το κινητό. Φεύγω από την πίσω πόρτα της καφετέριας και κάνω sprint στην άλλη μεριά της πόλης. Όπως το λέω, sprint. Και μπαίνω επειδή ήξερα που μένει κιόλας, ήμουν χωρίς κινητό, το συνειδητοποίησα στην πορεία, στο σπίτι του κολλητού μου, του συγχωρεμένου του Παύλου, και μπαίνω μέσα και του χτυπάω την πόρτα, ανοίγει την πόρτα και πέφτω κάτω. Και του λέω, σώσε μου, του λέω. Ξέρεις, αυτή ήταν λίγο, μια στιγμή που δεν θα την ξεχάσω ποτέ κιόλας. Γιατί και ο Παύλος δεν είναι στη ζωή τώρα και ήταν, ας πούμε, ήταν σε όλο αυτό το κομμάτι μέσα κτλ. Και είναι κάτι το οποίο αυτό το φοβόμουν πάρα πολύ. Το φοβόμουν όσο τίποτα άλλο αυτό το πράγμα. Ξέρεις, αυτό το κυνήγι. Δεν ξέρεις ότι κάποια στιγμή θα συμβεί. Μαθηματικά είναι. Έτσι. Δεν γίνεται να μην δεν συμβεί. Δεν γίνεται γιατί οι άνθρωποι που το κάνουν αυτό μπορούν να το υποστηρίξουν πρώτα απ' όλα. Εννοώ το οικονομικό δηλαδή, και να τους χρωστάς, δεν θα πάθουν κάτι. Αλλά τα λεφτά δεν τα χάνουν. Έγινε και αυτό. Προφανώς και έγινε. Ήταν, ας πούμε, ξέρεις, όχι, με ταρακούνησε πάρα πολύ. Αλλά δεν με σταμάτησε, έτσι. Δεν με σταμάτησε ακόμα. Τότε ήταν το 10. Ήταν λίγο πριν σταματήσω. Ήταν λίγο πριν σταματήσω. Αυτό ήταν λίγο πριν σταματήσω. Να το πάω κάπου άλλο λίγο. Ναι. Έψαχνες έναν τρόπο να ξεφύγεις από κάτι άλλο μέσω του τζόγου, τώρα που το έχεις έτσι φιλοσοφήσει και είσαι έξω από αυτό? Κοίταξε, ο τζόγος είναι στην συναισθηματική ασθένεια. Σίγουρα, όπως σου είπα, μεγαλώνοντας, έχοντας τα πάντα, από μικρός είχα έτσι αυτή τη μεγαλομανία. Ήθελα το κάτι παραπάνω. Πίστευα ότι μέσα από τον τζόγο θα γίνω πολύ πλούσιος. Έβλεπα δίπλα μου, επειδή είχα συμπαίχτες υψηλού επίπεδου, όπως είπα πριν, με πολλά λεφτά, ήθελα να κάνω και εγώ τη ζωή τη δική τους. Δεν είχα ταυτότητα σαν άνθρωπος. Τότε αυτά που έβλεπα
ήταν αυτά που ονειρευόμουν, αλλά μπορούσα να κάνω την ίδια ζωή, ας πούμε, με τον Ροκόμπα. Ο Ροκόμπα έπαιρνε εκατομμύρια συμβόλαιο γιατί ήταν αυτός που ήταν. Εγώ δεν έπαιρνα. Παρ' όλα αυτά, έκανα τη ζωή του Ροκόμπα. Μαθηματικά θα διαλύσεις, θα σπάσεις. Δεν γίνεται να το κάνεις αυτό το πράγμα. Οπότε αυτό που έχω έτσι λίγο δει είναι ότι τότε δεν ήμουν ο αυτός μου. Τότε έψαχνα να πάρω κάτι από τον κάθε έναν, να κάνω κάτι το οποίο θα ήθελα να κάνω κάποια στιγμή στη ζωή μου. Οπότε πίστευα ότι μέσα από τον τζόγο θα μπορώ να κάνω πράγματα. Πίστευα ότι μέσα από τον τζόγο θα έχω λεφτά, θα γίνω πλούσιος, θα έχω αμάξι, θα έχω καλό σπίτι, θα έχω τις διακοπές μου. Αυτά που ονειρευόμουν από μικρό παιδί και αυτά που έβλεπα δίπλα από τους συμπαίχτες μου, ας πούμε, έτσι. Σίγουρα μέσω του τζόγου έκανα αποφυγή της πραγματικότητας. Δεν αντιμετωπίζα τη ζωή. Δηλαδή, εγώ ό,τι πρόβλημα είχα, δεν το αντιμετωπίζα. Ήμουν ευθυνόφοβος. Δεν ήθελα να έχω ευθύνες πάνω μου. Έκανα αποφυγή, κρυβόμουνα. Δεν ήμουνα σίγουρα ο Γιάννης. Είχα χάσει το δρόμο μου, αυτό είναι δεδομένο. Και ποιο ήταν το σημείο που άρχισες να συνειδητοποιήσεις ότι πρέπει να κάνεις κάτι? Το σημείο καμπής, αυτό ποιο ήταν? Το 2017. Ο πατέρας μου είχε μια οικογενειακή επιχείρηση και τα έχασε όλα. Μείναμε στον δρόμο στην κυριολεξία. Σίγουρα ήμουν ένα μέρος, ενώ πολύ μικρό βέβαια, στο ότι και εγώ τους έπαιρνα λεφτά συνέχεια κτλ. Αλλά συγκριτικά με το μέγεθος της επιχείρησης που είχε, τέλος πάντων, έγινε μια πολύ μεγάλη καταστροφή για τον ίδιο, από το ίδιο το αίμα, ας πούμε, και μείναμε στην κυριολεξία στον δρόμο. Και τότε ο πατέρας μου, ας πούμε, είχε πάρει κάποια δανεικά, μέχρι να δούμε τι θα γίνει με την επιχείρησή του, με τις επιχειρήσεις του βασικά. Οπότε είχε πάρει κάποια δανεικά μέχρι να δούμε τι θα γίνει. Είχαν πέσει στη μέση συγγενείς κτλ. Είχε πάρει κάποια δανεικά τα οποία αυτά ήταν. That's it. Εγώ ήξερα που ήταν. Όλοι ξέραν που ήταν. Αυτά ήταν. Δεν ήταν κάτι άλλο. Καλός ή κακός, ο πατέρας μου, όσο άδικο και αν είναι για αυτόν αυτό που έγινε, γιατί ήταν άδικο, ας πούμε, ο πατέρας μου ήταν στο ίδιο το εργοστάσιο υπάλληλος. Οπότε δεν είχε ποτέ λεφτά, πάνω δηλαδή είχε όσα έπρεπε να είχε. Το ταμείο δεν το είχε αυτός ποτέ. Οπότε αυτά τα λεφτά τα λίγα, εγώ πήγα έκλειψα. Τότε, ενώ ήξερα ότι αυτά τα λεφτά ξέρουν που είναι όλοι. Αλλά δεν καταλάβαινα. Δηλαδή, και από αυτά τα λεφτά πήγα, έπαιξα. Προφανώς και το είδα άνθρωπος την επόμενη μέρα. Τα λεφτά ήταν εκεί. Και το βλέπει και έρχεται τρελαμένος και μου λέει: Καλά, μου λέει, πήρες λεφτά, μου λέει. Έχει γίνει ό,τι έχει γίνει, έχουμε πάθει και εσύ πήρες λεφτά. Του λέω: Εγώ είχα ξέρεις, όλα τα χρόνια αυτά, γιατί είχαν ξαναγίνει κι άλλα σκηνικά με τον τζόγο, τα οποία τα είχαν δει. Μου ξέρεις, χρωστούσα εκεί λίγο, πήγα τα δώσα. Τρελάθηκε και μου λέει: Άκου να δεις, ή τα μαζεύεις, μου λέει, και φεύγεις. Δεν θέλω, μου λέει, ούτε να σε ξαναδώ, μου λέει. Για να βρούμε μια λύση. Μέχρι τότε οι γονείς σου είχαν καταλάβει ότι υπάρχει πρόβλημα? Ναι, είχαν καταλάβει. Είχαν γίνει κι άλλα σκηνικά. Είχαν γίνει. Δεν είναι εύκολο για ένα γονιό, ξέρεις. Ο πατέρας μου ήταν εχθρός μου. Δεν μου δίνει ποτέ λεφτά. Με τον πατέρα μου τη σχέση που έχω σήμερα, πεθαίνω. Μπορεί να σπογγαίνω. Μπορεί να το συναχωρώ κάποια φορά, ακόμα και σήμερα που λέει ο λόγος, αλλά έχουμε άλλη σχέση πλέον. Τότε, επειδή δεν μου δίνει λεφτά, υπέφερα. Ενώ τη μάνα μου, ό,τι και να ήθελε, ήξερα να τη χειριστώ. Την κακομοίρα θα τα χειριζόμουν φυσικά, έτσι. Αλλά, ξέρεις, τέλος πάντων, ό,τι σκηνικά και να είχαν γίνει τότε, δεν ήταν αυτά τα οποία ούτε η ηλικία μου φυσικά, τώρα στα 18 μου, πολύ δύσκολο να κόψω. Νομίζω και η ηλικία παίζει λίγο ένα ρόλο στο κομμάτι αυτό. Όχι πάντα φυσικά όμως το απαραίτητο, έτσι, αλλά για μένα τότε, ας πούμε, η ηλικία μου δεν σταματούσε τότε με τίποτα. Οπότε, αφού έγινε ό,τι έγινε, μου λέει και αυτό ο πατέρας μου, έτσι υπάρχει ένα meeting το βράδυ σπίτι, όλοι μαζί, εμείς είναι παππούς, γιαγιά,
Εγώ, η μάνα μου, ο πατέρας μου, ο αδερφός μου και από πάνω η αδερφή της μάνας μου, ο θείος μου και οι δύο αδέρφες μου. Έτσι μεγαλώσαμε εμείς. Μεγαλώσαμε πάρα πολύ ωραία. Πάνω δηλαδή, κάθε μεσημέρι τρώγαμε 10 άτομα μαζί. Είμαστε πολύ δεμένοι στην οικογένεια. Πάρα πολύ δεμένοι. Οπότε, χθες το βράδυ είχε meeting. Θεία, θείος είναι όλοι. Εκτός από τον παππού, γιατί δεν θέλαμε να μάθουμε κάτι, ας πούμε, κτλ. Και ήταν ένας κύκλος και εγώ στη μέση. Κλαίγανε. Εγώ απλά, ξέρεις, ζοριζόμουν. Αλλά είχα καταλάβει ότι και με την καταστροφή που έπαθε ο πατέρας μου, τελειώσαν οι πόροι και από εκεί. Οι δικοί μου οι πόροι είχαν τελειώσει ούτως ή άλλως. Γίνεται ό,τι γίνεται και είχε ο αδερφός μου ένα σκυλί. Κιόλας τότε, έτσι, αφού είχε γίνει ό,τι είχε γίνει, όλοι κλαίγανε. Εγώ, εντάξει, με πείραζε όμως ότι μου λέγανε ότι είμαι κι άρρωστος. Με πειράζαν πολλά πράγματα, οπότε βγαίνω έξω αφού τελειώνει λίγο όλη αυτή η φασάρια. Βγαίνω έξω, παίρνω το σκυλί του αδερφού μου, να το πάω μια βόλτα, να περπατήσουμε. Τότε παίρνω έτσι, τηλέφωνο, έτσι, γιατί τότε την κοπέλα μου, η οποία και αυτή, ας πούμε, είχε καταλάβει κάτι, ρε παιδί μου, αλλά δεν είχε καταλάβει τι και πώς. Και της λέω ότι πήρα μια απόφαση, λέω, θα πάω σε ένα κέντρο απεξάρτηση, λέω, τότε μου λέει και αυτή, μου λέει, είναι ότι καλύτερο μου έχεις πει τα χρόνια που είμαστε μαζί, ας πούμε. Μου λέει, είναι ότι καλύτερο μου έχεις πει. Να το κάνεις, λέει, είμαι κι εγώ δίπλα σου, ρε παιδί μου. Εσύ από το θυμό που σου έλεγαν ότι ήσουν άρρωστος και δεν ήθελες να τα ακούς, πώς έκανες τη μετάβαση και τελικά λες, εντάξει, θα πάω? Στριμώχτηκα πολύ. Όπως σου είπα, είχαν τελειώσει όλοι οι πορεί. Οπότε λέω, ένα κομμάτι μου έλεγε, όταν είπα ναι, θα πάω, γιατί δεν ήξεραν οι γονείς μου, ας πούμε, τότε, όπως σήμερα πηγαίνω στους ανώνυμους ζωγαδόρους, τότε οι γονείς μου δεν είχαν ιδέα. Αν έχει ομάδες, ξέραν ότι είναι ένα πρόβλημα, πώς να σου το πω έτσι, ότι είναι πρόβλημα ο τζόγος, ότι είναι κάτι. Οπότε, επειδή στριμώχτηκα, λέω και να πάω και να δω, να τους κλείσω λίγο τα μάτια, ρε παιδί μου. Να ηρεμήσει λίγο αυτή η καταιγίδα. Να κοπάσει. Οπότε μετά γυρίζοντας και σπίτι, εντάξει, και έκλαψα έξω που περπατούσα και στριμώχτηκα. Γιατί εντάξει, όταν βλέπεις και όλη την οικογένεια να κλαίει και να έχει πάθει αυτή την καταστροφή, τη δικιά τους, έτσι, να έχει χάσει ο πατέρας μου και αυτό στα λεφτά του. Ήταν πολύ μεγάλο το σοκ. Να πας από εδώ κάτω από τη γη, ξαφνικά σε μια νύχτα, ξέρεις, είναι... Οπότε, γυρίζοντας σπίτι, η μάνα μου είχε ήδη ψάξει. Κέντρα απεξάρτησης, είχε ψάξει, είχε πάρει τηλέφωνα, είχε... Εγώ ακόμα τότε στον κόσμο μου, τι κάνω ο φοβερός ο τύπος τότε, κοιτάω ένα κέντρο απεξάρτησης, το οποίο είχε πισίνα. Λέω, Μάιος είναι, να κάνω και ένα μπανάκι. Και πώς αυτό, ας πούμε, δηλαδή, ακόμα και τότε, ξέρεις, αυτοσαρκάζομαι πολύ σήμερα, γιατί... τι να κάνω, αυτοσαρκάζομαι πραγματικά, γιατί λέω, ακόμα και τότε, την πάρτι μου σκέφτηκα, ρε παιδί μου. Είδα πισίνα και λέω, θα πάω εκεί. Είναι Μάιος, λέω, τέλος Μάιου, θα κάνω ένα μπανάκι, λέω, Ιούνιος. Ξέρεις, χαβαλέ ακόμα και τότε, ας πούμε. Ξέρεις, θυμάμαι, πηγαίναμε στα μάξι, τώρα πάνω από Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Πραγματικά σαν κηδεία τα μάξι, έτσι. Τα μάξι ήταν... Φτάνουμε, μπαίνουμε μέσα, τις κοιτούσα, ήταν οι γονείς μου, ο αδερφός μου, η κοπέλα μου. Λέω μέσα μου, μιλούσαν εκεί με τους ανθρώπους από το κέντρο απεξάρτησης, λέω μέσα μου τώρα, κάτω σου λέω το χατήρι, κάτσε και μια εβδομάδα και μετά λέω, κοιτούσα και κάτι τύπους τώρα εκεί πέρα, λέω, τι είναι αυτοί τώρα οι τύποι τώρα εδώ πέρα. Δεν το έχεις παραδεχτεί ακόμα στον εαυτό σου εσύ? Όχι, ούτε καν. Ούτε καν. Το έκανα για να το κάνω. Ξεκάθαρα. Φεύγουνε, μη στα πω λέω, φεύγουνε και ξέρεις, έρχεται ένα παιδί που είναι μέσα στο κέντρο απεξάρτησης να με καλωσορίσει. Ξέρεις, τα κέντρα απεξάρτησης είναι κυρίως με ναρκωμανείς, αλκοολικούς. Δεν είναι για τζογάδωρους, πώς να σου το πω, ρε παιδί μου. Πολύ δύσκολα θα δεις τζογάδωρους σε κέντρα απεξάρτησης. Σπανίζει, τέλος πάντων, πώς να σου το πω. Νομίζω ότι και εσύ νομίζω το γνωρίζεις αυτό το πράγμα. Το ξέρεις μετά από το συνεντεύξεις που έχεις κάνει. Οπότε έρχεται ένα το παιδί και μου λέει, και ξέρεις, με κοιτούσε από πάνω μέχρι κάτω. Και μου λέει, τι δουλειά έχεις εδώ πέρα. Ξέρεις, εγώ είμαι λίγο και με τα μάτια μου, μου λέει, χρήσης σου, μου λέει, κοκαϊνής. Του λέω, όχι, του λέω, φίλε, του λέω, τζόγο.
Τζόγο μου λέει. Τι κάνεις εδώ, μου λέει. Ξέρεις, ήταν. Ξέρεις και για μένα, λέω, τι έγινε τώρα, ρε παιδί μου, λέω. Πού έχω έρθει, τι κάνω τώρα εδώ πέρα. Ήτανε σοκ. Είμαι πολύ ευγνώμων βέβαια σε αυτά τα παιδιά εκεί στο κέντρο επεξάρτησης. Δηλαδή, εμένα οι ναρκωμανείς με σηκώσανε. Ξέρεις, το κορόιδευα αυτό το πράγμα πριν μπω εκεί μέσα. Έλεγα, ξέρεις τι, πω, αυτός είναι πρεζάκι. Μα εγώ ήμουν ένα πρεζάκι του Τζόγου, ρε παιδί μου. Με σηκώσανε, ξέρεις, τώρα ανατριχιάζω και ολόκληρους, γιατί δεν μπορώ να το ξεχάσω. Έμεινα 3 μήνες στις όκλεις τους. Δεν μπορώ να το ξεχάσω. Άμα αυτοί μου δώσανε τα παιδιά εκεί, δηλαδή που ήταν μέσα που κάνανε απεξάρτηση στα ναρκωτικά. Οι σύμβουλοι, φυσικά, έτσι, δεν το συζητάμε, στο κέντρο που είχα πάει. Αυτοί οι ναρκωμανείς εμένα με σηκώσαν. Ο Θεός μου έστειλε μετά, γιατί ξεκίνησα να πιστεύω, έλεγα ότι πιστεύω, αλλά εν τέλει δεν πίστευα σωστά. Πρέπει να σου πω, εγώ το Θεό το χρησιμοποιούσα για να πιάσω στοίχημα. Εκεί ο Θεός μου έστειλε την επόμενη εβδομάδα και άλλο τζογαδόρο στο κέντρο απεξάρτησης. Back to back τζογαδόροι σε κέντρο απεξάρτησης, δεν ξέρω αν έχει ξαναγίνει στον κόσμο. Και εκεί άρχισα να συνειδητοποιώ, με το που έρχεται και ο Σπύρος, λέω, είχε περάσει και μια εβδομάδα. Ήδη είχα αρχίσει να αλλάζω λίγο. Γιατί έχω φοβερό δεσμό και με το κινητό. Εκεί δεν είχαμε κινητά, δεν είχαμε τίποτα. Ο δεσμός με το κινητό δεν έχει σταματήσει ποτέ, φυσικά, έτσι. Είναι και μέρος της δουλειάς μου πλέον, αλλά εκεί αυτούς τους 3 μήνες δεν αναζήτησα ξανά το κινητό μου. Δεν αναζήτησα ξανά τον Τζόγο, δόξα τω Θεώ. Άλλαξα, πώς να σου πω, έγινε μια περιστροφή 180 μοιρών. Απίστευτη. Πέρασε το πρώτο σουκού χωρίς να παίξω. Φυσικά, εγώ τι έκανα, βέβαια, ακόμα και τώρα, λέω το σουκού να παίξω. Για μένα κάθε μέρα ήταν σουκού. Απλά το είχα φτιάξει έτσι στο μυαλό μου, λέω, πέρασε το πρώτο σουκού, ας πούμε, να παίξω. Γιατί στην πορεία λέω, τι σουκού, λέω, είχα εγώ σουκού. Κάθε μέρα ήταν σουκού. Οπότε, βέβαια, αυτό που να σου πω, εξαφανίστηκα, έτσι, δεν ξέρει κανένα τίποτα. Μόνο οι 3 κολλητοί μου ξέρανε και η οικογένειά μου. Εξαφανίστηκα από όλους. Έκλεισα για το κινητό, εξαφανίστηκα από όλους. Στο μεσοδιάστημα, αυτό το μετά, 1,5 μήνα μετά, παντρευόταν η πρώτη μου αδερφή που να πάνε εκεί. Και ξέρεις, είχαμε κανονίσει από όχι πριν μπω στο κέντρο απεξάρτησης, αλλά πάντα ανέκαθεν να την πάω εγώ στην εκκλησία, παιδί μου. Ξέρεις, όλοι με ψάχνανε, έγιναν τα πρικιά, δεν είχα πάει. Οι γονείς μου, ξέρεις, δεν λέγανε πολλά. Δεν είχα βασικά, δεν λέγανε τίποτα. Ξέρεις, τους ζήτησα τότε να βγούμε από το κέντρο απεξάρτησης μόνο για 3 μέρες. Βέβαια και αυτοί, ξέρεις, δεν αφήνουν εύκολα έτσι κάποιος να φύγει κατευθείαν. Παρ' όλα αυτά βγήκα. Εντάξει, θυμάμαι αυτές τις 3 μέρες, έτσι. Τις θυμάμαι που ήμουνα σαν ένα νεογέννητο. Έξω από τα νερά μου, πώς να σου πω. Ήμουνα δηλαδή με τον αδερφό μου, τους γονείς μου, σαν νεογέννητο. Ξέρεις, στο κέντρο απεξάρτησης και για 6 μήνες, για τους πρώτους 6 μήνες γενικότερα, αλλά τους πρώτους 3 μήνες στο κέντρο απεξάρτησης κάθε Δευτέρα μιλούσα με τη μάνα με τον πατέρα μου, κάθε Τρίτη με τη Βασιλική. Αυτό ήταν. Για 2 λεπτά, έτσι, 3. Πολύ κλάμα στο τηλέφωνο. Με τον πατέρα μου για 6 μήνες μιλάγαμε και κλαίγαμε. Δηλαδή, προσπαθούσαμε να μιλήσουμε και απλά κλαίγαμε στο τηλέφωνο. Με βοήθησε ότι η οικογένειά μου έτσι, ήταν δίπλα μου, έτσι. Πάρα πολύ. Δεν είναι εύκολο για μια οικογένεια να αποδεχτεί ότι το παιδί της είναι άρρωστο. Και δεν είναι εύκολο να το αποδεχτεί και να το διαχειριστεί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Η αγάπη τα κερδίζει όλα, βέβαια. Είμαι πολύ υπέρμαχος της αγάπης. Η αγάπη που πήρα από την οικογένειά μου και τους φίλους μου, και τη Βασιλική εννοείται, ήταν κάτι το οποίο με κράτησε καθαρό. Δηλαδή, μου έδωσε μετά κίνητρο να συνεχίσω αυτό που κάνω. Πέρασαν 3 μήνες, εγώ έπρεπε να βγω. Έπρεπε να βγω γιατί έπαιζα ποδόσφαιρο ακόμα και τότε. Δεν έκανα κάτι άλλο. Εγώ ζούσα από αυτό, ήταν 24 Μαΐου μπήκα, 25 Αυγούστου βγήκα. Γιατί έπρεπε να πάω να παίξω, έπρεπε να πάω να πάρω και λεφτά, ενώ δεν είχα άλλους πόρους. Οπότε μου λένε αυτοί οι άνθρωποι, σε όλο αυτό το διάστημα εκεί μέσα, έψαξα για ομάδα.
Και πήγα στην Αθήνα, ήρθα στην Αθήνα δηλαδή, γιατί στην Αθήνα είχε τους ανώνυμους τζογαδόρους. Μου λένε οι άνθρωποι από το κέντρο απεξάρτησης, μου λέει αγόρι μου, εδώ τελειώνεις. Φεύγεις από εμάς γιατί πρέπει και εσύ να φύγεις. Γιατί η ανάρρωση δεν έχει τέλος. Έτσι, γιατί έχω ακούσει και κατά καιρούς πάρα πολλά ότι τελειώνεις ένα πρόγραμμα και μετά μπορείς να παίξεις σαν κοινωνικός παίχτης. Η ανάρρωση ούτε χάπι είναι, ούτε κάνεις μια ένεση βολταρέν και περνάει, ούτε τίποτα από αυτά. Όταν είσαι εθισμένος, δεν μπορείς να παίξεις, δεν μπορείς να πιείς, δεν μπορείς να κάνεις ναρκωτικά. Ξεκάθαρα πράγματα. Δεν υπάρχει ο λίγον έγκυος, ή είσαι έγκυος ή δεν είσαι. Οπότε όταν αναρρώνεις, δεν ξαναπαίζεις ποτέ, δεν ξαναπίνεις ποτέ, δεν ξανακάνεις τίποτα ποτέ. Δεν υπάρχει πάω εκεί και γίνομαι καλά και παίζω κοινωνικά. Έτσι, επειδή έχω ακούσει κατά καιρούς πάρα πολλά και ξέρεις, τρελαίνομαι με αυτό το πράγμα, γιατί καλό είναι ξέρεις, αυτά να λέγονται, γιατί ακούγοντας κάτι διαφορετικό, νομίζω ο άλλος, μπορώ να πάω να παίξω κοινωνικά ή να πιω κοινωνικά. Δηλαδή, να μην οδηγούμε και τους ανθρώπους στο θάνατο. Πραγματικά να υπάρχει μια ισορροπία, γιατί τρελαίνομαι, όπως είπαμε, κάποια πράγματα που ακούω. Ο εθισμός είναι η μεγαλύτερη αρρώστια που υπάρχει. Η μεγαλύτερη αρρώστια που υπάρχει. Γιατί δεν είναι ότι παίρνει κεφάλια. Παίρνει κεφάλια και τον γύρο σου. Ποιο ήταν το πιο δύσκολο πράγμα που είχες να αντιμετωπίσεις εκεί? Δηλαδή, φαντάζομαι μπαίνεις μέσα, ακόμα λες, εντάξει, ήρθα να κάτσω μια εβδομάδα. Πέφτεις το πρώτο βράδυ, ας πούμε, να κοιμηθείς. Ναι. Θέλω λίγο αυτό. Και μετά, και ποιο ήταν το σημείο που άρχισες να λες ότι καλά έκανα και ήρθα γιατί έχω πρόβλημα? Τι ήταν αυτό που σε έκανε να το συνειδητοποιήσεις? Το πρώτο βράδυ ήταν δύσκολο. Ακόμα και το πρώτο βράδυ, συχαινόμουν τους ναρκωμάνες. Και τι λέω, συχαινόμουν, λέω τώρα τι χρήστες είναι αυτοί, τώρα είναι καθαρά εδώ μέσα, θα κολλήσω τίποτα? Έτσι σκεφτόμουν, δηλαδή το πρώτο βράδυ υπέφερα. Είχα άλλους δύο στο δωμάτιο, το Χρήστο και το Στράτη. Ο Χρήστος δεν ζει σήμερα. Ο Στράτης ζει, είναι πεντακάθαρος και έχουμε επικοινωνία ακόμα και σήμερα. Ήταν δύσκολο, ξέρεις, αλλά μιλώντας με τα παιδιά, καθόμασταν, ξέρεις, ήταν τα κρεβάτια πάνω κάτω και καθόμασταν και μιλάγαμε μέσα στο σκοτάδι. Γιατί και για αυτούς ήταν, ξέρεις, ένα τζογαδόρος εδώ μέσα, ας πούμε, τι φάση. Τι κάνει αυτός εδώ πέρα? Δεν έχεις πρόβλημα εσύ? Ήταν δύσκολο, αλλά με τα παιδιά έτσι με βοήθησαν πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και μετά κατάλαβα ότι δεν μου πήρε πολύ καιρό. Μετά κατάλαβα μετά από μερικές μέρες κιόλας, δηλαδή μετά από 2-3 μέρες. Μπήκα στη διαδικασία αυτή της. Ξέρεις, μήπως και τελικά ότι γίνονται και χωρίς ζώο. Γιατί είδα εκεί μέσα τα παιδιά αυτά με ναρκωτικά που είναι φοβερά δύσκολο γι' αυτό. Γιατί τα ναρκωτικά σε επηρεάζουν και σου καίνε πράγματα. Δηλαδή, μπορείς να θες να σκεφτείς και να μην μπορείς να σκεφτείς από ένα σημείο και μετά. Δηλαδή, λέω, γίνεται. Οπότε και με αυτούς, και σε συνδυασμό ότι ήρθε και ο Σπύρος μια εβδομάδα μετά και αυτός ο Γαδόρος, εκεί ήταν που έδεσε το γλυκό, ας πούμε. Λέω, ναι, οκ, δεν μου λείπει το κινητό, δεν μου λείπει ο τζόγος. Ενώ πίστευα ότι θα συνεχίσω να ζω και θα παίζω, ρε παιδί μου. Δεν ενοχλώ κανέναν. Δεν με επηρεάζει ο τζόγος κάπου. Θα κάνω οικογένεια και θα το λατώσω. Έκανα κάποια λάθη, έχασα κάποια λεφτά. Κάπως έτσι το σκεφτόμουν δηλαδή. Είχα χτίσει ένα ψεύτικο κόσμο πραγματικά όπως με βολεύει. Εκεί άλλαξαν. Εκεί άλλαξε τα πάντα, στο κέντρο απεξάρτησης. Αν με ρωτάς σήμερα, αν ένας ζωγαδόρος του λες να πάει στο κέντρο απεξάρτησης, θα του πω σίγουρα να έρθει στους ανώνυμους ζωγαδόρους κατευθείαν. Εμένα μου βοήθησε πάρα πολύ όμως. Αυτή η απομάκρυνση από τον κόσμο, σε εισαγωγικά κλείστηκα, υποχρεωτικά στο να μην παίζω, με βοήθησε πάρα πολύ. Όταν ένιωσες ότι μπορείς να ζήσεις και χωρίς τζόγο, εκεί ήταν που ήθελες να το κάνεις και κατάλαβες ότι μπορείς να το κάνεις. Ναι. Όταν όντως μου γύρισε στο μυαλό, με την καλή έννοια, και κατάλαβα ότι και γίνεται, και να το δούμε κιόλας λίγο, ρε παιδί μου, ότι στον 1,5 μήνα που σου είπα βγήκα για το γάμο της ξαδέρφης μου, έκατσα 3 μέρες έξω. Δεν ξαναναζήτησα τον τζόγο, να ξέρεις. Δεν τον ξαναναζήτησα. Παρόλο που η ζωή μου είναι μέσα στο ποδόσφαιρο και καλώς ή κακώς
Μπορώ ανά πάσα στιγμή να παίξω αυτά τα χρόνια. Είναι η επιλογή μου σήμερα στο να μην παίξω. Έχεις επιθυμία τώρα να παίξεις? Σου έρχεται ποτέ η επιθυμία να παίξεις? Όχι, καμία. Καμία ξανά. Παρόλο που μπορεί να βλέπω και 20 αγώνες στην εβδομάδα στην τηλεόραση. Το αν περνάνε σκέψεις, δηλαδή δεν γίναμε, δεν περάσουν. Το ότι όμως έρχεται μια σκέψη και μου λέει αυτό το παιχνίδι έχει ακόμα ένα γκολ. Και τι να κάνω, να πάω να το παίξω? Μπορώ να παίξω εγώ κοινωνικά? Μπορώ να πάω να παίξω 1 ευρώ? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εγώ τη ζωή μου πλέον την έχω χτίσει μετά το 17 που ήρθα στην Αθήνα και 28 Αυγούστου το 17 μπήκα στους Τζογαδόρους Ανώνυμους. Η ζωή μου είναι βασισμένη πάνω σε αυτό το κομμάτι. Είναι τρόπος ζωής, οι συνεδρίες, οι ομάδες που λέμε εμείς. Είναι το χάπι μου, ας το πούμε έτσι. Αλλά δεν είναι το χάπι μου γιατί πηγαίνω και κάνω ομάδες. Σου υπενθυμίζει να είσαι focus, να είσαι συγκεντρωμένος. Καταρχάς, δεν γίνεται να δεν πηγαίνεις στις συνεδρίες. Αν πας, δεν γίνεται να σταματήσεις μετά. Αν το θέλεις πραγματικά. Αν θέλεις να ζήσεις, μία είναι η λύση. Γιατί υπάρχει λύση. Εγώ, ξέρεις, το να σου πω ιστορίες μιζέριας, μπορώ να σου πω άπειρες. Για μένα το focus σήμερα είναι ότι δεν είναι κανένας μόνος του εκεί έξω. Υπάρχει βοήθεια και υπάρχει λύση. Εγώ, αν με ρωτάς σήμερα τι θέλω να πω, είναι αυτό το πράγμα. Να μεταφέρω το μήνυμα ότι δεν είναι κανένας μόνος του εκεί έξω, γιατί και εγώ νόμιζα ότι είμαι μόνος μου. Προσπαθούσα με τον δικό μου τρόπο. Κανένας δεν μπορεί μόνος του, δυστυχώς. Αν μπορούσα μόνος μου, δεν θα ήμουν εθισμένος. Θα ήμουν κοινωνικός παίκτης και θα έλεγα: ξέρεις τι, σήμερα δεν θα ξαναπαίξω, θα παίξω μετά από 1 χρόνο. Δεν θα ήμουν εδώ τώρα να κάνουμε συνέντευξη. Οπότε, αυτός που είναι εθισμένος, τα βήματα είναι πολύ απλά. Θα πρέπει να κάνει ομάδες. Εγώ που είμαι τζογαδόρος, στους Τζογαδόρους Ανώνυμους. Αυτός που είναι ναρκωμανής, στους Ναρκωμανείς Ανώνυμους. Αυτός που είναι αλκοολικός, στους Αλκοολικούς Ανώνυμους. Δεν ήρθα εδώ να πω ότι ξέρεις τι, εγώ μόνος μου θα κάνω μια ομάδα και θα σώσω τον κόσμο, έτσι. Όχι. Και εμένα οι άνθρωποι εκεί με βοήθησαν. Είναι πλέον η οικογένειά μου, έτσι. Έχουμε ανθρώπους που είναι 17 χρόνια καθαροί. Γιατί είναι λιγότερα χρόνια οι ομάδες των Τζογαδόρων στην Ελλάδα. 16, 15, 14. Αλλά ακόμα και αυτός που είναι μία μέρα, γιατί το ρεκόρ είναι μία μέρα. Μία μέρα τη φορά. One day at a time. Το παγκόσμιο ρεκόρ αυτό είναι 24 ώρες. Δηλαδή, και εγώ έτσι ξεκίνησα. Μία μέρα τη φορά. Το ότι μετά, περνώντας ο καιρός, γιατί ο καιρός τα γιατρεύει όλα και ο χρόνος, αυτή είναι η γιατριά. Δηλαδή, δεν μπορεί μετά από 6 μήνες εγώ να είμαι καλά. Δεν ήμουν καλά. Δεν μπορεί μετά από 1 χρόνο και 2 να είμαι καλά. Αφού ακόμα χρωστούσα καταρχάς. Αλλά τα πλήρωνα από την τσέπη μου. Δεν πήγε να με καθαρίσει κανένας. Αν με καθάριζε κάποιος, μα θα ξαναγύριζα πίσω. Είναι το μόνο σίγουρο. Έφυγα, πήγα στην Αυστραλία και στα 3 χρόνια, ξαναγύρισα, δούλεψα. Για πρώτη φορά στη ζωή μου δούλεψα. Θα μου πεις δουλειά δεν είναι το ποδόσφαιρο, επαγγελματικά το κάνεις. Οκ. Δεν είχα καμία αίσθηση του χρήματος, ακόμα και από το ποδόσφαιρο εγώ. Δεν είχα μάθει πώς βγαίνει το μεροκάμα του. Δεν είχα κουραστεί στη ζωή μου. Στην Αυστραλία πήγα και ξυπνούσα 4 ώρες το πρωί. Οδηγός. Το απόγευμα έπαιζα μπάλα. Ήμουν έξω από το σπίτι μου, έλεγα το σήμα από τις 4 το πρωί και γύρναγα στις 10 το βράδυ. Και ξανά από τις 4 το πρωί. Έβγαζα τα λεφτά μου. Δεν έκλεβα κανέναν. Και δεν είναι κάτι το οποίο το λέω για να μου πεις ή να το ακούσει κάποιος για να μου πει: ξέρεις τι, μπράβο. Ούτε το κάνω για να μου κολλήσεις γαλόνια εδώ πέρα. Το ότι συμπεριφέρομαι σαν φυσιολογικός άνθρωπος πλέον δεν θέλει κάποιο. Να μου πεις, δεν είναι και εύκολο να το κάνει ο καθένας. Οκ, αλλά δεν κάνω κάτι τίποτα φοβερά σπουδαίο να πω ότι ξέρεις τι, να είμαι πάλι όπως το καλάμι, όπως ήμουν παλιά. Ζω σαν φυσιολογικός άνθρωπος πλέον. Αυτό κατάφερα να κερδίσω. Να πω κάτι σχετικά με αυτό που είπες λίγο πιο πριν, όταν μιλήσαμε στο τηλέφωνο. Μου λες, να σου πω, πού θα προβληθεί, μου λες αυτό. Και μου φάνηκε λίγο περίεργη ερώτηση. Και σου λέω εκεί. Μου λες, α, ωραία, εντάξει, γιατί εγώ αυτό που θέλω να κάνω είναι να ακουστεί παντού. Εγώ θέλω να βοηθήσω παιδιά. Και δεν στο έχω πει πριν, τώρα στο λέω πρώτη φορά. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Λέω, κοίτα να δεις. Το κάνω με ενδιοτέλεια. Θα μπορούσε ο καθένας να το κάνει με διαφορετικό τρόπο. Γιατί ξέρεις, κάπου ο καθένας μπορεί να το εκμεταλλευτεί και να το χρησιμοποιήσει όλο αυτό όπως θέλει.
Εγώ ούτε και όσοι συνεντεύξεις έχω κάνει, ούτε λεφτά πήρα, ούτε θα πάρω, να σου πω δηλαδή. Ούτε είναι αυτός ο σκοπός μου εμένα. Ο σκοπός μου είναι να βοηθήσω έναν τζογαδόρο, γιατί εγώ τζογαδόρος είμαι. Έναν τζογαδόρο που υποφέρει. Και αυτό που θέλω να πω σε αυτόν τον τζογαδόρο που μπορεί να είναι και έξω τώρα, δηλαδή είναι έξω σίγουρα, γιατί ο τζόγος πραγματικά είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο σε πολύ μεγάλη έξαρση. Και ειδικά σε χώρες όπως η δική μας, που καλώς ή κακώς η φτώχεια μεγαλώνει κι άλλο, το καταφύγιο του τζόγου δυστυχώς είναι για όλους. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι υπάρχει λύση. Ξέρεις, υπάρχει λύση στο πρόβλημα. Είναι στη Καρόλου 28, στον 5ο όροφο, τζογαδόροι ανώνυμοι. Εμένα αυτό είναι το μήνυμά μου. Δηλαδή, όποιος θέλει, σίγουρα μπορεί. Έτσι, θέλεις είναι το νούμερο 1. Και εγώ πριν ξεκινήσω και μπω στη διαδικασία, έλεγα δεν μπορώ, όχι δεν μπορώ, δεν ήθελα. Δεν υπάρχει δεν μπορώ. Υπάρχει δεν θέλω. Κάποιοι δεν θέλουν, σίγουρα. Κάποιοι θέλουν να ζουν έτσι. Θα μου πεις, μα θέλει κάποιος να ζει μέσα στη μιζέρια, μέσα σε αυτό το πράγμα, κάποιοι θέλουν. Εγώ σήμερα δεν θέλω. Δηλαδή, εγώ σήμερα επιλέγω να είμαι καθαρός. Το Μάιο πάω για τα 8 χρόνια. Πάμε σήμερα 92 μήνες και πόσο έχει ο μήνας σήμερα, 92 μήνες και 3 μέρες καθαρός. Οπότε για μένα είναι πολύ απλά πράγματα σήμερα. Πολύ απλά. Η ανάρρωση είναι πολύ δύσκολη. Γιατί εγώ σήμερα πρέπει να ζήσω χωρίς να παίζω. Αυτό δεν είναι εύκολο για έναν τζογαδόρο, για έναν εθισμένο. Να αντιμετωπίσει τα πράγματα χωρίς την εξάρτησή του. Είναι φοβερά δύσκολο. Αν κάποιος πιστεύει ότι μπορεί να θα σταματήσει τον τζόγο και θα είναι καλά σε μια μέρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Τα στάδια και στην ανάρρωση είναι. Στην αρχή υπάρχει πένθος. Εγώ τον πένθησα τον τζόγο. Τον πένθησα. Μετά υπήρχε το γαμήλο ταξίδι, έλεγα πω, αφού έχω κόψει τώρα, είμαι φοβερός τύπος. Και εκεί έφαγα σφαλιάρα. Γιατί η συμπεριφορά μου πάλι ήταν διαφορετική. Εγώ έβγαινα μετά. Πήγαινα έξω συνέχεια. Μετά υπήρχαν και άλλες στιγμές στη ζωή μου, μέσα στην ανάρρωσή μου, που έχασα τον δρόμο μου πάλι. Δεν είναι εύκολη η ανάρρωση. Είναι πάρα πολύ δύσκολη. Λέμε είναι η ανάρρωση πολύ απλή, αρκεί να τα αλλάξει όλα. Αυτό το όλα δεν αλλάζει από τη μια μέρα στην άλλη. Πώς μπορώ να σταματήσω εγώ να είμαι εγωιστής, άμα δεν πάρω βοήθεια? Να μην σκεφτόμαι μόνο τον εαυτό μου. Ή να αγαπάω τον εαυτό μου. Που η βάση είναι αυτή, να αγαπήσω εγώ τον εαυτό μου. Γιατί εγώ τον αγαπούσα, να ξυπνήσω το πρωί, να πλύνω τα δόντια μου, να πλύνω τη μούρη μου. Εγώ κέρδιζα και φορούσα τα ίδια ρούχα. Γιατί θεωρούσα ότι είναι γούρι. Εμένα ο τζόγος μου είχε κάνει προκατελημένο, μου είχε κάνει 1002 πράγματα. Σήμερα, ας πούμε, εγώ δεν έχω γούρια, πώς να σου το πω. Τι γούρια, αφού κάθε μέρα είναι διαφορετική. Γίνεται κάθε μέρα να είναι ίδια. Πώς? Άμα ήταν κάθε μέρα να είναι ίδια, δεν θα είναι νόημα. Άρα τι γούρι να έχω? Έχω απλοποιήσει τα πράγματα στη ζωή μου. Αλλά δεν το έχω κάνει μόνος μου. Ξεκάθαρα. Εγώ δηλαδή, σε αυτό που λέω και το επιμένω, το τζογαδόρι ανώνυμοι, αυτή είναι η λύση. Αυτή είναι η λύση. Δεν υπάρχει κάποια άλλη λύση για τζογαδόρο. Και επειδή αυτή η ομάδα έτσι είναι φανταστική, η πρώτη Παρασκευή του κάθε μήνα είναι και ελεύθερη για οποιονδήποτε θέλει να έρθει, γιατί καλώς ή κακώς σε κάθε σπίτι υπάρχει ένα πρόβλημα. Οπότε και εσύ, άμα θέλεις την πρώτη Παρασκευή του μήνα, θα μπορούσες να έρθεις και εσύ να ακούσεις. Νομίζω θα. Αυτό ήθελα να πω. Αν μπορώ να έρθω. Άμα κάνουμε μια ανοιχτή ομάδα στο Σύνταγμα, θα το γεμίσουμε. Και θα θέλουν όλοι να κάνουν. Και ας μην είναι τζογάδοροι. Έχω δηλαδή τον κολλητό μου τον Θοδωρή στην ομάδα, ο οποίος είναι 9 χρόνια καθαρός. Ο αδερφός του είχε θέμα με άλλο εθισμό και μέσα από την ομάδα τη δικιά μας είναι 6 χρόνια καθαρός. Και δεν έχει πάει ξανά σε άλλη ομάδα, έρχεται μόνο σε εμάς. Και δεν είναι τζογαδόρος. Η βάση όλων των εθισμών είναι ίδια. Η βάση όλων των εθισμών είναι ίδια και καλώς ή κακώς στην αρχή θα σε τραβήξει και κάποιους άνθρωπους. Δηλαδή, εγώ όταν μπήκα μέσα, είδα τον Ζήση, είδα τον Παύλο, είδα τον Γιώργο, είδα τον Αντώνη, είδα τον Θοδωρή, είδα τον Αλέξανδρο, τον Δημήτρη, που είμαστε κοντά με αυτά τα παιδιά. Από εκεί που είχα πρότυπο έναν που παίζει 5.000 εκκλήρωση στο κίνο και θεωρούσα ότι αυτά είναι τα πρότυπα ζωή μου, να κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Τώρα έχουμε πάει στην άλλη άκρη που ζηλεύω με την καλή έννοια αυτούς τους ανθρώπους που μέσα από αυτό που περάσανε, αναρρώνουν σήμερα
έχουν φτιάξει τη ζωή τους όλοι. Να μην ζηλεύω κάποιον ο οποίος πάει στην πρόοδο. Σήμερα δεν είμαι μέσα στην αρρώστια, δεν είμαι ενεργός μέσα στην αρρώστια. Σήμερα είμαι στην ανάρρωση. Θα είμαι πολύ. Δεν λέγω ότι αυτές τις λέξεις, να ξαναγυρίσω πίσω. Θα είναι επιλογή μου σήμερα να γυρίσω πίσω εγώ. Σήμερα θα είναι ξεκάθαρα επιλογή μου. Μετά από τόσα χρόνια, μετά από τόσες ομάδες, αν πας να παίξεις, πιείς ή οτιδήποτε, είναι επιλογή σου. Δεν σε σπρώχνει κανένας. Έχω δει μέλη στην ανάρρωση να έχουν χάσει γονείς, να έχουν χάσει οικογένειες, να έχουν μείνει στον δρόμο. Εγώ δεν έχω πάθει τίποτα από αυτά. Γιατί να γυρίσω πίσω. Άρα θα ήταν επιλογή μου. Δηλαδή και στην ανάρρωσή μου, ευλογημένος είμαι. Έχω την οικογένειά μου. Έχουμε υγεία και παρόλο τις καταστροφές που έπαθε, ας πούμε, και ο πατέρας μου και αυτά, αν με ρωτάς σήμερα, δόξα τω Θεώ που γίνανε και έτσι. Ξέρεις, λεφτά κλεμμένα δεν είναι ευλογία. Ο πατέρας μου μπορεί να χάσει τα λεφτά του με αδικία, αλλά κέρδισε την οικογένειά του. Αυτό, όσα λεφτά και να έχεις, δεν πληρώνεται αυτό το πράγμα. Ξέρεις, το να περπατάς έξω και να έχεις το κεφάλι σου, το κούτελό σου καθαρό, ρε παιδί μου. Να μην χρωστάς, να μην κλέβεις, να μην λες ψέματα. Εγώ, ας πούμε, χαίρομαι για τον πατέρα μου. Ξέρεις. Είναι στην κοινωνία, ας πούμε, εκεί στα Λιβέρι, δεν έχει να πει κάποιος μια κακούβητα για αυτόν. Δεν έκλαψε ποτέ κανέναν, δεν πειράξει κανέναν. Ο αδερφός μου το ίδιο. Είναι ο κορυφαίος στο είδος του, είναι κτηνίατρος, είναι εκπληκτικός. Η οικογένειά μας σώθηκε. Δηλαδή και ο πατέρας μου μετά από πολλά χρόνια, ας πούμε, ξέρεις, που δεν το είχε ξεπεράσει, ας πούμε, πολλά χρόνια. Γιατί το να σε πληγώνει, να σε κλέβει το ίδιο σου θέμα, δεν είναι και εύκολο πράγμα. Μου λέει, ό,τι έγινε, έγινε για καλό, ρε παιδί μου. Ξέρεις, η οικογένειά μας σώθηκε. Δεν θέλω κάτι άλλο, πώς να σου πω, ρε παιδί μου. Τι να τα κάνεις αυτά τα λεφτά. Τα κλεμμένα. Δεν θα τα χαρίσεις ποτέ. Πώς να σου πω, δηλαδή. Και η μαμά μου πλέον είναι καλά, είναι με τον αδερφό μου, και αυτή που τον βοηθάει στο κτηνιατρίο, έχει γίνει βοηθός κτηνιάτρου. Σε όλα τα χειρουργεία. Είμαστε μια φυσιολογική οικογένεια πλέον. Ξέρεις, δεθήκαμε κι άλλο. Γίναμε ένα. Θα μου πεις, μα δεν. Κάποια πράγματα είναι άσχημα να γίνονται. Όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Τώρα να κάτσεις να υπεραναλύεις γιατί έγινε το κάθε πράγμα, κακό κάνεις, καλό δεν κάνεις. Αν υπάρχει υγεία, αν υπάρχει αγάπη, και έχεις όρεξη, όλα γίνονται νομίζω. Αυτή είναι η άποψή μου εμένα. Κάπως έτσι ήταν, νομίζω, εν συντομία, γιατί εντάξει, μπορούμε να πούμε χιλιάδες πράγματα, η αλήθεια είναι αυτή. Αλλά κάπως έτσι ήταν η διαδρομή μου μέχρι και το σήμερα που μιλάμε. Γιάννη, ευχαριστώ πολύ. Αν θέλεις κάτι άλλο να πεις εσύ, εγώ δεν έχω κάτι άλλο να σε ρωτήσω. Ήταν πολύ ωραία η συνέντευξη, η ιστορία που μου είπες. Εντάξει, δεν νομίζω ότι έχω και εγώ έτσι να πω κάτι άλλο, γιατί ξέρεις, το να πλατιάζουμε και πάρα πολύ, ενώ η συνέντευξη όσον αφορά τους εθισμούς, εμένα πάντα μου αρέσει, δηλαδή, και αυτή τη δουλειά που κάνεις, ας πούμε, για τη συνέντευξη που έχω δει, γιατί δεν είναι μόνο τα ναρκωτικά, ο τζόγος, το αλκοόλ, είναι το φαγητό, είναι χιλιάδιο πράγματα, που και σε αυτά ακόμα σήμερα δεν υπάρχει πλήρη ενημέρωση. Δεν έχουν όλοι ομάδες. Δεν είναι ένας εθισμός. Είναι πολλοί εθισμοί. Και αν δεν βρεις και κάποιον ο οποίος έχει το ίδιο πρόβλημα, δεν είναι εύκολο να σε βοηθήσει ο άλλος. Είναι βιωματική. Καλοί γιατροί, καλοί ψυχίατροι, καλοί ψυχολόγοι, σίγουρα. Δεν το συζητάμε. 100-0. Εγώ είμαι υπέρ της ιατρικής ούτως ή άλλως. Ένας ζωγαδόρος μπορεί να βοηθήσει έναν ζωγαδόρο. Ένας ναρκωμανής έναν ναρκωμανή. Ένας αλκοολικός έναν αλκοολικό. Δηλαδή, οι αλκοολικοί έτσι ξεκίνησαν. Στην Αμερική, πριν δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρόνια, περπατάγανε να πάνε να βρουν να πιούνε και δεν ήπιανε. Γιατί μιλάγανε. Το να μοιράζεσαι και να μιλάς είναι το ιατρικό στο κάθε εθισμό. Αλλά νομίζω ότι και οι ψυχολόγοι και οι ψυχίατροι οι οποίοι έχουν πάνω στους εθισμούς μεταπτυχιακά κτλ. Επειδή είμαι σε επικοινωνία πάντα, εννοώ, και κάνουμε και ένα project τέλος πάντων με αθλητές σε ευρωπαϊκό επίπεδο στον εθισμό, η σωστή κατεύθυνση είναι ακόμα και οι ίδιοι οι ψυχολόγοι κτλ. Σου λένε, κοιτάξτε να δεις, ναι, υπάρχουν μια βοήθεια από εμάς, αλλά ανώνυμοι ζωγαδόροι
Αν είσαι τζογαδόρος, θα πας εκεί. Βέβαια, το να πάει κάποιος αθλητής μεγάλος σε μια ομάδα ανωνύμων για κάποιον εθισμό, δεν θα πάει. Αυτό είναι το πρόβλημα, καταλαβαίνεις. Δηλαδή, υπάρχει και ο φόβος της κοινωνικής καταγραφής. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα για τους αναγνωρίσιμους αθλητές. Είναι φοβερά δύσκολο. Και αυτό το project που δουλεύουμε, ας πούμε, τώρα σε συνεργασία, ας πούμε, έτσι, με κάποιους φορείς, απλά δεν θέλω να πω περισσότερα γιατί είναι κάτι το οποίο είναι για αυτό το λόγο ακριβώς. Γιατί αν οι άνθρωποι που έχουν αναγνωρισιμότητα ντρέπονται. Λέει, πώς θα πάω τώρα εκεί. Δεν είναι πρόβλημα γι' αυτό. Εδώ άνθρωποι που δεν έχουν αναγνωρισιμότητα και σκέφτονται το ίδιο. Φαντάσου. Ακόμα και αυτοί που δεν έχουν αναγνωρισιμότητα, επειδή και αυτό, όπως λες, συμβαίνει, ας πούμε, και στην καθημερινότητα, γιατί όπως και εμένα και τα άλλα μέλη, τα παίρνουν συνέχεια τηλέφωνο. Το τηλέφωνο δεν σταματάει να χτυπάει, ζητώντας βοήθεια από κόσμο. Ακόμα και κάποιος που δεν είναι αναγνωρίσιμος, φοβάται να έρθει. Σου λέει, τι είναι αυτή τώρα εκεί πέρα. Τζογαδόροι, ανώνυμοι. Τι είναι αυτή η τύπη τώρα εκεί πέρα. Να πάω εγώ τώρα με αυτούς εκεί πέρα τους κατεστραμμένους, να σκέφτεται κάποιος. Τι είναι αυτή, τι είναι αυτή. Θα μου δώσουν λεφτά. Τι θα κάνουν τώρα εκεί πέρα. Όπως σου είπα, η πρώτη Παρασκευή του μήνα είναι ελεύθερη. Θα το ξαναπώ εγώ γιατί αυτή εδώ είναι η είσοδος για την επιστροφή στην κανονική ζωή Καρόλου 28 στο Μεταξουργείο στον 5ο όροφο. Έτσι, κάθε Παρασκευή 7 με 8.30. Αυτό δεν αλλάζει ποτέ. Είτε πέφτει Χριστούγεννα, είτε πέφτει Πάσχα, είτε πέφτει οτιδήποτε. Η ομάδα είναι ανοιχτή. Η πρωτοχρονιά, οτιδήποτε είναι αυτό, είναι ανοιχτή. Κάθε Παρασκευή 7 με 8.30 λόγω του COVID πλέον. Παλιά ήταν διαζώσεις 5 φορές τη εβδομάδα. Πλέον έχουμε 2 φορές τη εβδομάδα στο διαδίκτυο. Κάθε Παρασκευή, ό,τι και να γίνει. Και συνήθως κάνουμε και κάποιες Δευτέρες, Τετάρτες πάλι διαζώσεις. Και η πρώτη Παρασκευή του μήνα είναι ελεύθερη για τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να έρθουν να ακούσουν, να δουν, να πάρουν έτσι, σε κάθε σπίτι, καλός ή κακός, ο τζόγος υπάρχει. Δεν θέλει πολύ να ξεφύγεις. Αυτό είναι το μήνυμά μου εμένα σήμερα, ότι υπάρχει λύση στο πρόβλημα του τζόγου. Γιατί εγώ για τον τζόγο ήρθα να μιλήσω. Υπάρχει λύση. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη. Εγώ ευχαριστώ πολύ για όλα.